η πόρτα στο αρχοντικό. Στην κορυφή ενός λόφου, μακριά από τον θόρυβο της πόλης, υπήρχε ένα εγκαταλελειμμένο αρχοντικό που έμοιαζε να έχει ξεχαστεί από τον χρόνο. Οι κάτοικοι της περιοχής απέφευγαν να πλησιάσουν, ψιθυρίζοντας ιστορίες για παράξενα φαινόμενα που συνέβαιναν εκεί. Το σπίτι ήταν σιωπηλό την ημέρα, αλλά τα μεσάνυχτα μια συγκεκριμένη πόρτα στον δεύτερο όροφο άνοιγε μόνη της. Ο Νίκος, φοιτητής αρχιτεκτονικής με πάθος για τα μυστήρια, αποφάσισε να εξερευνήσει το σπίτι. Ο εξωτερικός τοίχος ήταν καλυμμένος με αναρριχόμενα φυτά και η βαριά ξύλινη πόρτα στην είσοδο άνοιξε με ένα ανατριχιαστικό τρίξιμο. Το εσωτερικό ήταν σκονισμένο με παλιά έπιπλα καλυμμένα με λευκά πανιά. Στον δεύτερο όροφο βρήκε την πόρτα. Ήταν διαφορετική από τις υπόλοιπες, φαινόταν ολοκαινούρια, σαν να μην είχε αγγίξει η φθορά του χρόνου το ξύλο της. Το ρολόι έδειχνε 11:59. Με το που ακούστηκε το πρώτο χτύπημα του ρολογιού των μεσάνυχτων, η πόρτα άνοιξε αθόρυβα. Πίσω της δεν υπήρχε τείχος, αλλά ένας διάδρομος που οδηγούσε σε έναν κόσμο πανομοιότυπο με τον πραγματικό. Ο Νίκος δίστασε, αλλά η περιέργειά του νίκησε και πέρασε το κατόφλι. Ο αέρας ήταν πιο βαρύς, τα χρώματα λίγο πιο ξεθοριασμένα. Βγήκε έξω και ανακάλυψε ότι η πόλη έμοιαζε ίδια, αλλά κάτι δεν ήταν σωστό. Οι άνθρωποι περπατούσαν αργά, τα πρόσωπά τους είχαν μια ανεξήγητη θλίψη και τα μάτια τους ήταν λίγο πιο σκοτεινά από το κανονικό. Τα φώτα στους δρόμους τρεμόπαιζαν χωρίς λόγο. Όταν έφτασε στο δικό του σπίτι, βρήκε τον εαυτό του να κάθεται στο γραφείο, αλλά αυτός ο Νίκος δεν αντέδρασε όταν τον είδε. Ξαφνικά, ο άλλος Νίκος γύρισε αργά το κεφάλι του και χαμογέλασε με έναν τρόπο που πάγωσε το αίμα του πραγματικού. Ένιωσε την ανάγκη να τρέξει πίσω στην πόρτα, αλλά όταν γύρισε, αυτή είχε εξαφανιστεί. Ο κόσμος γύρω του έμοιαζε να παραμορφώνεται ελαφρώς, σαν να μην ήταν ποτέ σταθερός. Ο Νίκος προσπάθησε να μιλήσει με ανθρώπους, αλλά όλοι τον κοιτούσαν χωρίς να αντιδρούν. Όταν πλησίασε έναν καθρέφτη στη βιτρίνα ενός καταστήματος, η αντανάκλασή του δεν τον ακολουθούσε πιστά. Αντίθετα, τον κοιτούσε σαν να ήξερε κάτι που εκείνος αγνοούσε. Καθώς η νύχτα προχωρούσε, ο Νίκος συνειδητοποίησε ότι δεν ήταν πλέον απλός επισκέπτης. Η πόρτα είχε εξαφανιστεί και ο κόσμος που είχε αφήσει πίσω του ίσως να μην τον θυμόταν καν. Στην απέναντι πλευρά της πόλης, ένας άλλος Νίκος, με μάτια πιο σκοτεινά, ξύπνησε στο δικό του κρεβάτι και χαμογέλασε. Ήξερε πως η αλλαγή είχε ολοκληρωθεί